Τώρα καλώς να άνοιξε τις πόρτες και να φτιάξουμε. Στο σπίτι, ενώ ήρθε στη δουλειά του, ήρθαν τα παιδιά να είναι στο σπίτι, παραβιάσαν την πόρτα και μπήκαν μέσα για να τους διώξουν. Θεωρούμε ότι είναι απαράδεκτη διαδικασία. Έτσι κι αλλιώς θεωρούμε ότι κανένα σπίτι πρώτης κατοικίας δεν πρέπει να βγαίνει σε πληστηριασμό. Είναι δικαίωμα η κατοικία για όλους, για όλο το λαό. Είναι απαράδεκτο. Πρέπει με νόμο, βρίσκουν κάποιες προτάσεις στη Βουλή, πρώτη κατοικία να προστατευτεί με νόμο. Δεν μπορεί να δικαιωθεί. Και εδώ υπήρχαν μια σειρά διαδικασίες και παράτυπες και δεν είχαν γίνει. Και θεωρούμε ότι ήταν και εγκληματική διαδικασία, ενώ τα παιδιά βρίσκονται μέσα, να γίνει αυτή η διαδικασία χωρίς προειδοποίηση. Και συν τις άλλες δηλαδή. Θεωρούμε ότι και βέβαια δίνει τη δύναμη που έχει ο λαός να κινητοποιήθηκε και για ακόμα μια φορά πανελλαδικά, τουλάχιστον έστειλε σε πρώτη φάση αυτή η διαδικασία. Συνεχίζουμε τον αγώνα να μην δεχτεί κανείς στον δρόμο, κανένα σπίτι σε τραπεζίτη. Είναι όλου του λαού η υπόθεση και πραγματικά όλος ο λαός των Χανίων θα το υπερασπίσει αυτό το δικαίωμα για κάθε ένα που βρίσκεται σε αυτή τη διαδικασία.